Και γεια σας, σήμερα θα κάνουμε unboxing το καλύτερο drone που μπορείς να αγοράσεις με 50 ευρώ στο 2025. Από πρώτης όψεως το κουτί φαίνεται πολύ καλό, δεν μπορείς να πεις ότι σε ξεγελάει. Ας σας διαβάσουμε όμως και λίγο τι περιέχει. Λοιπόν, έχει 1800 mAh μπαταρία με 7 λεπτά πτήσης και 40 λεπτά φόρτισης. Ναι, η μπαταρία του χειριστηρίου παίρνει 3AA, ναι, δεν περιλαμβάνεται. Χρόνος φόρτισης όπως είπα 40 λεπτά. Είναι για 14 χρονών με 4K κάμερα, 4K και καλά. Έχει λέει όριο άμα πάει πολύ ψηλά και μπορεί να μην χτυπήσει. Έχει φώτο και βίντεο, δηλαδή μπορεί να βγάζει φωτογραφίες και βίντεο. Έχει τεχνολογία Technology 2,4 GHz. Auto return, δηλαδή αν πατήσει ένα μαγικό κουμπί που έχει στο τηλεχειριστήριο γυρνάει πίσω σε σένα. Και max flight λέει 11 λεπτά, ενώ από πίσω λέει 7 λεπτά. Οκ, πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, οκ. Εδώ άμα είναι ότος μέσα, γιατί μπρο δεν πιστεύω τίποτα. Όχι, αλήθεια δεν πιστεύω τίποτα ρε, δεν το πίστευω ότι είναι μέσα. Πιο κοντά τα ring lights τώρα θέλει. Λοιπόν, κουτί εδώ. Και έχουμε και λέμε πρώτη όψεως. Καλή φαίνεται ρε μπρο, δεν θα πω ότι δεν είναι καλό αυτό. Φαίνεται αξιόπιστο ότι δεν θα πέσει κάτω από μια αναποδιά ξέρω εγώ και θα γίνει χιλιοκομματάκια, θα πρέπει μετά να το ενώσεις όπως ενώναν τη δύναμη στους οι Power Ranger. By the way όμως έχει ωραία πλαστικά εδώ πέρα, προστατευτικά και σου βάζει και συν 2 έλικες άμα σπάσει κάποιος από τους 4. Οκ, είναι πολύ καλό όπως βλέπετε. Είναι πολύ satisfying τα κουμπιά, δεν έχουν κατάλαβες stick drift, ότι κάνει έτσι, ότι κάνει stick drift. Το return έχει, να το βλέπεις το κουμπί εδώ πέρα. Έχει να απογειωθεί, να προσγειωθεί και άμα θέλεις να αλλάξει λίγο την κατεύθυνση λέει αριστερά, δεξιά ή πάνω κάτω προς τα που να βάζει περισσότερη δύναμη το drone. Είναι καλή κατασκευή ρε φίλε. Είναι καλή όντως. Είναι στιβαρή, το νιώθεις ότι αξίζει 50 ευρώ που έχει. Το αξίζει. Άμα εξαιρέσεις την κάμερα. Τώρα δεν ανάβει ρε μπρο. Πρέπει... Επίσης έχει λέει ήσυχο γύρισμα γιατί είναι μια... Δεν είναι κατάλαβες όπως είναι τα άλλα. Είναι για κάποιο λόγο ένα γρανάζι, κάτι τέτοιο. Το που λέει να βάλουμε. Μισό λεπτό, ξέχασα την κάμερα. Αυτή δεν είναι η κάμερα. Μπαίνει έτσι εδώ πέρα, σειρούμενη. Και μπαίνει το καλωδιάκι εδώ πέρα που έχει τη θύρα. Ορίστε, μπάου, μπήκε όλα έτσι όπως πρέπει να είναι. Σε επόμενο βίντεο θα το πετάξω και θα τεστάρω την κάμερα. Αφήστε ένα σχόλιο και ένα subscribe άμα σας άρεσε το drone και άμα σας άρεσε και το βίντεο μου. Και τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο.